Τι γίνεται φίλοι μου, σήμερα θα μιλήσω για το ομαδικό σεξ και τις παρτούζες. Συνήθως όταν λέμε για ομαδικό σεξ, παρτούζες και αυτά, συνήθως εννοούμε τις ροδέλες τις υπόγειες. Δηλαδή, ομοφιλοφιλικές παρτούζες με σύστημα ροδέλα και σοσιαλισμό, έτσι, ανταλλαγή ρόλων. Εγώ σαν λουνάριος, όταν λέω για παρτούζες, εννοώ ρε παιδί μου να έχω μια γκόμενα που μετράει και να έχει και ένας άλλος μια άλλη γκόμενα που να μετράει και να κάνουμε ανταλλαγή, να κάνουμε ένα τρίο, ξέρω εγώ, ετεροφιλοφιλικό, μπραζεριά δηλαδή, μπράζερ φάση, swinging, έτσι. Και να το συνδυάσουμε ρε παιδί μου έτσι και λίγο μυθολογία, ξέρω εγώ, ας πούμε Θεός έτσι, Θεός αλλιώς, δέηση, παρτούζα, όργιο και έτσι λίγο μυστικισμό ρε παιδί μου, να έχουμε έτσι λίγο να κάνουμε ένα όργιο, πως κάνουν οι αρχαίοι, ρε παιδί, ένα όργιο. Τώρα όταν κάποιος μιλάει για όργια ή λέει ας πούμε κάποια πράγματα για όργια ή τον εννοούν πούστη, γκέι, ή τον εννοούν ντίντι, ότι απλά πληρώνει πουτάνες και τις γαμάει, έτσι. Έχουμε χάσει αυτό το αρχαίο ελληνικό, γι' αυτό το λόγο θα πρέπει να κάνουμε cult, ένα sex cult ας πούμε, πρέπει να κάνουμε ένα sex cult, γιατί ή θα είναι πουτάνες, τις πληρώνεις και κάνεις σεξ, ή θα είναι γκέι. Ας το πούμε πως είναι, πουστάρες, στις υπόγειες παρτούζες. Λοιπόν, δεν έχω κάτι με τις πουστάρες και εγώ. Άμα θέλετε είμαι και εγώ μια πουστάρα είμαι. Όλοι πουστάρες είμαστε. Απλά λέμε τώρα έτσι. Αυτό είναι ότι έχουμε χάσει το αρχαιοελληνικό, το μυστικιστικό, την ετεροφιλοφιλική παρτούζα δηλαδή να γίνεται με κάποιο μυστικιστικό τελετουργικό ύφος, έτσι. Κάτι δηλαδή σαν να πηγαίνει στο Nirvana, στην Ελλάδα έχουμε το Nirvana που είναι swinging club, έχεις μια γκόμενα που μετράει, έχει κι άλλος μια γκόμενα που μετράει και κάνετε έτσι μια παρτούζα σε συνδυασμό με λίγο έτσι spiritual. Ένα τέτοιο πράγμα εννοώ όταν λέω παρτούζες, έτσι. Τώρα δεν εννοώ παρτούζες να είμαι στην υπόγα και να με περιλαμβάνουν οι αυτοί που τρώνε κάρι και να με πηδάνε, να με ξεσκίζουν και μετά εγώ να ξεσκίζω τον επόμενο και μετά τον επόμενο μέχρι να ξανάρθει η σειρά μου και να ξεσκιζόμαστε. Δεν εννοώ αυτό το πράγμα. Ούτε εννοώ να πληρώνω τις πουτάνες να κάνουμε έτσι μια παρτούζα, να καμιέται μαζί μου επειδή τις πληρώνω. Αυτό λοιπόν που χάσαμε είναι η μυστικιστική παρτούζα, δηλαδή παρτούζα για τον ειδονισμό, για την ενθέωση και όλα αυτά, έτσι. Τώρα είναι όλα οι πουτάνες η πουστάρα. Έχει χαθεί έχει χαθεί ρε παιδί μου, ξέρεις, έχει χαθεί το ερωτικό στοιχείο, έχει χαθεί τελείως. Έχει χαθεί τελείως, δηλαδή είναι όλοι του συμφέροντος, είναι όλοι... Έχει και αυξηθεί το γκέιλίκι, έχει πάρα πολύ αυξηθεί, δηλαδή μέχρι και πριν 20 χρόνια το τρόλαρες, τώρα ήτανε μεμ κάπως, τώρα είναι αλήθεια, ας πούμε, δηλαδή ο κόσμος δεν μπορεί να βρει γκόμενα, δεν μπορεί να βρει σχέση, ξέρω εγώ, δεν μπορεί να κάνει σχέση μια γυναίκα, στην καλύτερη μπορεί να βρει κάποια γκόμενα να κάνει σεξ, ψάχνει για γυναίκες και του βγαίνει άντρας ή του βγαίνει τρανς, όλα αυτά έτσι έχει αλλάξει καιρή και όλα είναι με λεφτά και λεφτά εδώ, λεφτά εκεί, που εντάξει, τι να σου πω, δηλαδή βλέπεις κάτι γυναίκες τώρα, δηλαδή κάτι influencers τώρα, έτσι, που αξίζουν ένα 10 ευρώ, όπως είναι στο μεταξουργείο, ένα 10 ευρώ, τίποτα παραπάνω, έτσι. Γιατί το όνειρο κάθε
η γυναίκα ειδικά στο σήμερα είναι να είναι πουτάνα υψηλής πολυτελείας. Έτσι. Να είμαστε όλοι πουτάνες πολυτελείας. Έτσι. Ενώ υπάρχει το μεταξουργείο με το δεκαράκι, και ευχαριστώ πάρα πολύ την πακιστανική κοινότητα Ελλάδος που πάει στο μεταξουργείο και διατηρεί την οικονομία, τους χρωστάμε πολλά σε αυτό. Ενώ βλέπεις, παιδί μου, σε εμφάνιση κάποιες που είναι εκεί πέρα στο μεταξουργείο τις νικάνε σε εμφάνιση. Έτσι. Έχει χαλάσει τελείως η πιάτσα σήμερα. Έτσι, το μόνο που κρατάει την πιάτσα σε μια λογική, στην Ελλάδα τουλάχιστον, είναι το μεταξουργείο. Σε άλλες χώρες όπου υπάρχει φτηνό σεξ, εκεί κρατάει σε μια λογική την πιάτσα, ας πούμε. Έτσι. Καλά, για μυστικισμό και αληθινές παρτούζες και όργια ειδονιστικά, αυτά τα πράγματα είναι μόνο στις υπόγειες, και να πηγαίνω, ξέρω εγώ, στην υπόγα, να με πηδάνε 5-6, μετά άμα δώσεις κόλλο δεν παίρνεις κόλλο, έτσι, αυτή είναι η ροδέλα. Δίνεις κόλλο, δίνω κόλλο, περιμένω, ξέρω εγώ, άλλη μια εβδομάδα και μετά παίρνω κόλλο, έτσι. Δεν εννοώ αυτό το πράγμα. Αυτό το πράγμα είναι η ροδέλα το σήμερα, έτσι. Η υπόγα, θα μαζευόμαστε 5 μαντραχαλάδες και θα καμιόμαστε. Αυτό το πράγμα είναι η νέα τάξη πραγμάτων. Είναι η νέα τάξη πραγμάτων. Και σίγουρα δεν εννοώ, όταν λέω όργια, αυτό το πράγμα. Έτσι, σε κάμια περίπτωση. Τα όργια πρέπει να είναι όπως ήταν, ετεροφιλικά 5 άντρες, 5 γυναίκες, παρτούζα για την ένωση, για την ειδονή, έτσι, για το μυστικισμό. Έχουν χαθεί όλα αυτά. Έχουν χαθεί. Λες, ας πούμε, για παρτούζα και σου λέει αυτός, τι πουστάρα είσαι εσύ, μιλάς για παρτούζα, πουστάρα, σε γαμάνε, έχεις age, όλα αυτά. Γιατί μέχρι εκεί μπορούν να καταλάβουνε. Γιατί μέχρι εκεί έχουν δει. Ενώ εγώ έχω πάει πολλά level παραπέρα. Εγώ τα έχω δει αυτά. Έχω δει τις υπόγειες πως είναι. Έχω δει το ένα, έχω δει το άλλο. Και έχω πάει ένα level παραπέρα. Γι' αυτό το λόγο είμαι και ο Ντένις Ζουνάριαν. Είμαι ένα level παραπέρα από τον απλό καθημερινό άνθρωπο.